Με πρόσχημα την καταπολέμηση της ανεργίας, η σημερινή κυβέρνηση, σε αγαστή συμφωνία με τους καπιταλιστικούς κύκλους των Βρυξελών, εμφανίζεται έτοιμη να προωθήσει τον ασφικτικό έλεγχο την αγορά εργασίας, εις βάρος βέβαια των Ελλήνων εργαζομένων. Πιο συγκεκριμένα, σύμφωνα με πληροφορίες της Χρυσής Αυγής, κύκλοι της κυβέρνησης του ΠΑΣΟΚ, έχοντας τη στήριξη και των άλλων κοινοβουλευτικών δυνάμεων, προωθούν την εισαγωγή συστημάτων ελέγχων στην αγορά εργασίας για τους Έλληνες. Αξίζει να σημειώσουμε ότι ανάλογα μέτρα θέλει η κυβέρνηση με την συνένεση της ΓΕΣΕ να εφαρμόσει για τους μετανάστες που εισραίουν στη χώρα μας. Για να γίνουμε πιο ακριβείς, πρέπει να επισημάνουμε ότι προωθείται η χρησιμοποίηση μιας πράσινης κάρτας με την οποία θα εφοδιαστούν όλοι οι Έλληνες εργαζόμενοι, πάνω στην οποία θα αναγράφεται ο αριθμός εργασιακού μητρώου. Κάτι ανάλογο με το φορολογικό μητρώο και βέβαια κάτι ανάλογο με τις νέες ταυτότητες. Για να εργαστεί κάποιος Έλληνας θα πρέπει απαραίτητα να έχει μια τέτοια κάρτα που θα ανανεώνεται ανατακτά χρονικά διαστήματα. Ανάλογη κάρτα πρέπει να σημειωθεί ότι έχουν προτείνει οι εργατοπατέρες να ισχύσει για τους μετανάστες, οι οποίοι βέβαια θα την αγοράζουν σε αντίθεση με τους τυχερούς Έλληνες που θα την παίρνουν δωρεάν. Σε πρώτη φάση, αυτή η περιβόητη κάρτα θα εξισώνει Έλληνες και ξένους εργαζόμενους που θα αντιμετωπίζονται όπως και σήμερα εξάλλου ως αναλώσιμο υλικό. Στο σημείο αυτό πρέπει να επισημανθεί ότι οι σημερινοί διαχειριστές της μόνιμης πλέον πολιτικής, οικονομικής και κοινωνικής κρίσης, δηλαδή οι πολιτικοί, ενδιαφέρονται άμεσα να υπάρχουν μετανάστες, καθώς με τον τρόπο αυτό μπορούν κάλλιστα οι επιχειρηματίες εργοδότες να ασκούν εκβιασμούς διαφόρων ειδών στους Έλληνες εργαζόμενους. Παράλληλα, η ύπαρξη της κάρτας που ταυτίζει σε μεγάλο βαθμό Έλληνες και ξένους εργαζομένους δημιουργεί μια ανισομέρεια εις βάρος των πρώτων που θα βλέπουν κάποιους ξένους, όχι απαραίτητα Ευρωπαίους, αλλά τριτοκοσμικούς, να έχουν τα ίδια δικαιώματα με αυτούς και να προστατεύονται από το ελληνικό κράτος τη στιγμή που κάποιοι Έλληνες θα είναι στον δρόμο χωρίς εργασία. Πράγμα το οποίο το βλέπουμε σήμερα, νομίζω. Πρόκειται σίγουρα για παραλογισμό να δημιουργούνται δήθεν για όλους ίδιες ευκαιρίες στην εργασία, κάτι που με τον καιρό θα στοιχειοθετήσει μια ξεκάθαρη εκμετάλλευση και